Συνήθως μας ρωτούν ποιος είναι ο ρόλος του μοντεσοριανού παιδαγωγού και γιατί να χρειάζεται μια ξεχωριστή εκπαίδευση. Η κοινωνία μας αναγνωρίζει ότι δάσκαλος είναι αυτός που δίνει τις πληροφορίες, που διδάσκει και που αξιολογεί τους μαθητές. Ο μοντεσοριανός παιδαγωγός δεν βρίσκεται στο κέντρο για να διδάξει μία ολόκληρη τάξη. Αντίθετα, λειτουργεί ως οδηγός, παρατηρεί, καθοδηγεί, προτείνει και δημιουργεί ένα περιβάλλον φυσικό και ψυχικό που διευκολύνει τη μάθηση. Τα παιδαγωγικά υλικά είναι αυτά που διδάσκουν, ενώ ο παιδαγωγός χρησιμοποιεί την εμπειρία του για να δημιουργήσει, να κατευθύνει και να εμπνεύσει. Ο παιδαγωγός φροντίζει για τη δημιουργία, την εμψύχωση και τη συντήρηση ενός προετοιμασμένου περιβάλλοντος, όπου οι δραστηριότητες ακολουθούν το ρυθμό των παιδιών. Ενθαρρύνει μια κουλτούρα εργασίας όπου το παιδί θεωρείται ως ένα παιδί με απεριόριστες δυνατότητες που περιμένει να αναπτυχθεί. Οι παρουσιάσεις νέων δραστηριοτήτων ή μαθημάτων γίνονται ατομικά ή σε μικρές ομάδες, ώστε η μάθηση να είναι στοχευμένη και ουσιαστική. Ο παιδαγωγός παρατηρεί πότε το παιδί είναι έτοιμο για ένα νέο μάθημα. Παρουσιάζει στο παιδί και όταν εκείνο εμπλακεί ενεργά, ο ίδιος αποσύρεται, υποστηρίζοντας την ενεργή συμμετοχή και την ανακάλυψη, ενώ παρατηρεί από απόσταση. Στη μοντεσοριανή τάξη όλοι οι ενήλικες, κύριοι δάσκαλοι και βοηθοί μοιράζονται την ίδια προσέγγιση προς τα παιδιά και εργάζονται ως ομάδα για να υποστηρίξουν το παιδί στο παιδαγωγικό πρόγραμμα. Συνεργαζόμενοι με τους γονείς, αποτελούν τον ολοκληρωμένο κύκλο υποστήριξης του παιδιού για τη βέλτιστη ανάπτυξη και μάθηση. Οι μοντεσοριανοί παιδαγωγοί ενθαρρύνουν τα παιδιά να ανακαλύψουν τη γνώση μόνα τους, να πειραματιστούν, να κάνουν λάθη και να μάθουν μέσα από αυτά. Το αποτέλεσμα? Τα παιδιά γίνονται ενεργοί, δημιουργικοί και περίεργοι στοχαστές. Γι' αυτό μας αποκαλούν οδηγούς, γιατί καθοδηγούμε τα παιδιά σε μονοπάτια μάθησης. Το έργο μας είναι να εμπνέουμε τους μαθητές μας να αγαπήσουν τη μάθηση και να ανακαλύψουν τον κόσμο μέσα από τα δικά τους βήματα, διατηρώντας τη χαρά της ανακάλυψης ζωντανή κάθε μέρα.